In the centre of Sigri village, one imposing building rises from the square. It's a building that has lived more than one life. It was built in 1870 as a mosque. Today that building stands as an Orthodox church, but once a slender minaret rose beside it. That tower is gone, but its echo remains. Its walls have witnessed more than one faith, and its windows speak two architectural languages. In 1923, the building began its latest chapter. But the story doesn't end there. More than a century later, it's been rebuilt again. Not in stone, but in Lego brick. Εγώ παίζω με τα Lego εδώ και χρόνια. Φτιάχνω δικά μου πράγματα, φτιάχνω τα modular. Έχω πολλά στο σπίτι, πάρα πολλά. Υπάρχουν συλλογικές σετ με σημαντικά κτίσματα του κόσμου, ο πύργος του Άιφελ, η όπερα του Σίδνεϊ, το Buckingham κτλ. Οπότε σκέφτηκα εγώ να φτιάξω κάτι για το Σίγρι. Ένα κτίριο το οποίο το ήξερα πάρα πολύ καλά και από τα μικρά μου χρόνια και θα ήταν πολύ ωραίο να κατασκευαστεί, είναι η εκκλησία του χωριού, που έχει και μια ιστορία περίεργη, γιατί το ισόγειο της ήταν δεξαμενή νερού και από πάνω χτίστηκε τζαμί και με την έλευση των Ελλήνων χριστιανών, με την μικρασιατική καταστροφή, έγινε ο ενοριακός ναός του χωριού. Ότι ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια, ότι για κάποιους κάνεις και χρόνια να το κατασκευάσεις. Δεν ήξερα τις δυσκολίες, δεν ήξερα τα προβλήματα τα οποία θα αντιμετωπίσω και το κυριότερο ήταν ότι υπήρχε έλλειψη κομματιών. Δεν είχα τα κατάλληλα κομμάτια για να φτιάξω αυτά που ήθελα. Ήξερα βέβαια ότι μπορούσα να τα παραγγείλω. Υπάρχει ένα link στο ίντερνετ που ο καθένας μπορεί να πουλήσει και να αγοράσει ό,τι κομμάτι θέλει. Το θέμα ήταν βέβαια ότι δεν ήξερα ακριβώς και τα κομμάτια που ήθελα, γιατί δεν ήξερα τι μέγεθος θα γίνει αυτό. Στα σετ της αρχιτεκτονικής που υπάρχουν στη Lego, τα κτίρια είναι σε πολύ μεγάλη σμίκρηση και χωρίς πολλές λεπτομέρειες. Εγώ όμως τελικά αποφάσισα να το κάνω με λεπτομέρειες εσωτερικά και έπρεπε οι αναλογίες να είναι οι πραγματικές, να μην ξεγελάσω τον κόσμο, να φαίνεται ότι είναι το κτίριο της Αγίας Τριάδας. Και έτσι άρχισα να παραγγέλνω και να ξαναπαραγγέλνω και να ξαναπαραγγέλνω, μέχρι που φτάσαμε σε ένα ικανοποιητικό σημείο, αλλά δεν ήξερα τι χρώμα θα το κάνω. Γιατί το έκανα σκούρο, το έκανα γκρι, ήταν πολύ σκούρο. Το έκανα tan, μπέζ δηλαδή, ήταν πάρα πολύ ανοιχτό. Έκανα το καμπαναριό γκρίζο, μου φαινόταν σκούρο. Έκανα το καμπαναριό μπέζ, μου φαινόταν πολύ ανοιχτό. Τέλος πάντων υπήρχε μια διαμάχη πάνω σε αυτό και το χαλούσα και το έφτιαχνα πάρα πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Το έφτιαξα 4 φορές, ας πούμε, σε διάφορες χρωματικές εντάσεις. Πιο σκούρο και το μέγεθος είναι αυτό που είναι τελικά, με τις πραγματικές αναλογίες, δηλαδή η πραγματικότητα είναι μια μεγένθηση της Εκκλησίας και η Εκκλησία είναι μια σμίκριση της πραγματικότητας. The original building was clearly constructed with precision. Recreating those proportions required similar care as they set the scaling. The ground floor served as storage and originally housed a large cistern for the castle and harbour water supply. Above it was a vast open prayer space. For Andonis, rebuilding the church began not with Lego, but with painstaking observation. Where stone became brick, scale became balance, and architecture became interpretation.
His model follows the original design. 3 floors, nearly half a metre wide, every proportion carefully balanced. Μπορούμε να βγάλουμε το καμπαναριό και να συνεχίσουμε την οροφή και να δούμε τον γυναικονίτη. Η οροφή. Ο γυναικονίτης. Και συνεχίζουμε με την Κυρίως Εκκλησία. Βγάζουμε την Κυρίως Εκκλησία. Βλέπουμε το ιερό, τον Κυρίως Ναό, τον πρόναο, την ωραία πύλη, το ψαλτήρι, το προσκυνητάρι, το παγκάρι, το δεσποτικό, τον άμβονα, το ιερό βήμα, τα στασίδια. Για να τελειώσουμε με το τελευταίο μέρος, το ισόγειο της Εκκλησίας και την αποθήκη. Υπήρχαν πολλά πράγματα τα οποία έπρεπε να ανακαλύψω για να φτιάξω αυτό το μοντέλο. Πράγματα τα οποία είχαν τις δυσκολίες τους, γιατί και εγώ δεν τα ήξερα, δεν είμαι ειδήμων, αν και έχω εμπειρία από τα Lego. Ας πούμε πώς θα φτιάξω τα κυκλικά παράθυρα, που να προσομοιάζουν με τα παράθυρα της Εκκλησίας. Αυτή η αψίδα που υπάρχει πάνω, το τόξο που υπάρχει στα παράθυρα, πώς θα μπορούσα να το φτιάξω. Υπήρχαν διάφορες λύσεις, τις δοκίμασα όλες σχεδόν. Δεν είχα τα ανάλογα κομμάτια, έπρεπε να τα παραγγείλω. Δεν μπορούσα να βρω τα κατάλληλα καταστήματα που να είχαν αυτά τα οποία ήθελα. Και έτσι έπρεπε να περιμένω αρκετές μέρες μέχρι να έρθουν από την Ευρώπη. Και έρχονταν και ήταν άλλα από αυτά τα οποία περίμενα. Και δεν μπορούσε να γίνει αυτό το οποίο ήθελα. Και ξανά έπρεπε να το προσπαθήσω και να παραγγείλω καινούργια κομμάτια. Τέλος πάντων, όταν κατάφερα να φτιάξω τα παράθυρα τα οποία να μοιάζουν, ειδικά τα πάνω παράθυρα τα οποία να μοιάζουν με αυτά της Εκκλησίας, χάρηκα πάρα πολύ. Η μεγάλη μου χαρά ήταν όταν τέλειωσε, όταν μπόρεσα να δω την Εκκλησία στο σύνολό της, όταν αυτό το οποίο έφτιαξα μου έφτιαξε το κέφι. Όταν είδα τα παράθυρα να μοιάζουν με τα παράθυρα της Εκκλησίας, όταν είδα την σκάλα να μοιάζει με τη σκάλα της Εκκλησίας, όταν το αποθηκάκι... Όταν ξεκίνησα να το φτιάχνω, δεν είχα υπόψη ότι θα το εκθέσω. Καθώς ήταν η προοπτική να γίνει μικρό, είχα σκοπό να το αφήσω στο σπίτι, να το βάλω μαζί με τα άλλα τα οποία έχω κατασκευάσει και να το στολίσω στον χώρο μου, το προσωπικό μου. Όταν όμως άρχισε να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και να γίνεται, να ολοκληρώνεται, και είδα τη δουλειά που είχα αφιερώσει σε αυτό το εγχείρημα, και καθώς το Λογογραφικό Μουσείο άρχισε να στείνεται ωραία και να γίνεται ωραίο και να μπορεί να εντάξει και άλλα πράγματα στα εκθέματά του, με αυτό μπορεί και πρέπει να μεταφερθεί εκεί, για να μπορεί να το δει ο κόσμος που επισκέπτεται την εστία, και έτσι αποφάσισα να το εκθέσω. For Andonis and the people of Sigri, the church just became part of their new beginning, but I wondered if he'd encountered any particular reaction from visitors. Και δεν μετανιώνω ούτε για τις ώρες που πέρασα για να το δημιουργήσω, ούτε για την έκθεσή του μπροστά στα μάτια του κόσμου, που μπορούσε βέβαια να είναι και αρνητική. Ευτυχώς δεν ήταν και ελπίζω να παραμείνει θετική. Ακόμα και αν δεν ήταν βέβαια τόσο καλά τα σχόλια, και μόνο για μένα η προσπάθεια που έκανα άξιζε τον κόπο.